εταιρεία με LED Megastor είναι από τις πρώτες εταιρείες στην Ελλάδα που ασχοληθήκαν αποκλειστικά και μόνο με φωτισμό LED. Έχουμε τη χαρά να παρουσιάσουμε τη νέα σειρά LEDito με λαμπτήρες E27. Είναι η νέα μας οικονομική σειρά που νομίζω ότι θα κάνει τη διαφορά στην αγορά αυτή τη στιγμή. Η εταιρεία μας ασχολείται μόνο με χονδρική πώληση σε καταστήματα και επαγγελματίες. Μπορούν να τα βρουν σε πάνω από 500 σημεία σε όλη την Ελλάδα. Είναι γνωστά στο κοινό τα LMS. Τώρα προσπαθούμε για με τα LEDito να είμαστε στον τόνο και στη ζήτηση της αγοράς. Είδα πριν που έχετε κάποια φώτα για κάποιους χώρους, π.χ. για κρεοπολία, και μου έκανε λίγο εντύπωση. Είναι πολύ σημαντικό τελικά ο σωστός φωτισμός ακόμα και σε τέτοιους χώρους. Λαμπτήρες κρεοπολίου, εδώ και 1,5 χρόνο προσπαθούσαμε να τους φέρουμε εις πέρα στην αποστολή με τους λαμπτήρες. Έχουμε ειδικά διαμορφωμένο λαμπτήρα, ο οποίος δεν βγάζει αυτό το κόκκινο το χρώμα, ούτως ώστε να δείχνει ψεύτικο το προϊόν. Έτσι. Απλά δείχνει το πραγματικό φωτισμό του κρέατος.